Ξεκινάμε ένα ακόμα κύκλο συζήτησης σχετικά με τον Νίτσε, ο οποίος αφορά το ερώτημα τι σημαίνουν τα ασκητικά ιδανικά. Είμαστε στο τρίτο δοκίμιο της γενεαλογίας της ηθικής και βέβαια, όπως συνέβη και στα άλλα δύο δοκίμια, ένα ερώτημα του Νίτσε μας οδηγεί αφενός μέσα στο πλαίσιο της όλης φιλοσοφίας του, αφετέρου μέσα στο πλαίσιο της ιστορίας της φιλοσοφίας, του δυτικού στοχασμού πιο συγκεκριμένα. Λοιπόν, τι σημαίνουν τα ασκητικά ιδανικά? Για να απαντήσει ο Νίτσε μεταφράζει την ερώτηση ως εξής. Τι σημαίνει όταν ένας καλλιτέχνης ασπάζεται το ασκητικό ιδανικό? Και για να μην είναι η ερώτησή του εξωιστορική, τη τοποθετεί μέσα στην ιστορία της τέχνης και μάλιστα σχεδόν αναμενόμενο, σε ποιον άλλον είναι αναφορά, στο Βάγνερ. Τι σημαίνει όταν ο Βάγνερ αποτείει φόρο τιμής στα ασκητικά ιδανικά? Και πιο συγκεκριμένα, σύνθετη ερώτηση, τι σημαίνει όταν ο Βάγνερ αποτείει φόρο τιμής στο ασκητικό ιδανικό, επηρεασμένος από το Σόπενχάουερ? Αλλά αφού πρόκειται για φιλόσοφο που επηρεάζει έναν καλλιτέχνη, το ερώτημα συνεχίζει την πορεία του και διατυπώνεται ως ακολούθως. Τι σημαίνει όταν ένας φιλόσοφος αποτείει φόρο τιμής στο ασκητικό ιδανικό? Μα με τη σειρά του ο Νίτσε θα υπενθυμίσει ότι ο Σόπενχάουερ είναι επηρεασμένος από τον Καντ. Και πλέον η συζήτηση έχει ανοίξει, έχουμε μία αναφορά σε έναν καλλιτέχνη, έχουμε μία αναφορά σε δύο φιλοσόφους. Και αρχίζουν οι απαντήσεις του Νίτσε να διατυπώνονται ως εξής. Καταρχήν, αναφέρεται στο γεγονός ότι, για το οποίο θα κάνουμε συζήτηση, ότι για τον Καντ το ωραίο είναι αυτό που μπορεί να αρέσει σε όλους, κάτι το οποίο μπορεί να αρέσει σε όλους και το οποίο συνοδεύεται από μια αίσθηση ανιδιοτέλειας και αυτόν ο οποίος έρχεται σε επαφή μαζί του. Αυτό το ότι έχει μια καθολικότητα σε πιο τεχνική ορολογία ονομάστηκε από τον ίδιο τον Καντ sensus communis aestheticus, ότι υπάρχει μια κοινή αίσθηση, αντίληψη του αισθητικού. Και η ανιδιοτέλεια πιο συγκεκριμένα συνδέεται με μια ιδιότυπη διατύπωση του Καντ. Ο Καντ έχει γράψει κυρίως 3 έργα. Την κριτική του καθαρού λόγου, όπου ουσιαστικά διατυπώνει τα θεμέλια της κριτικής φιλοσοφίας και τα όρια του ορθού λόγου συγχρόνως, μία κριτική του πρακτικού λόγου, έχοντας αισθανθεί, αυτά δεν είναι καθόλου ασύνδετα τα 3 πράγματα που λέω και αφορούν τον Καντ με αυτά που θα δούμε να συζητάει και ο Νίτσε στο δοκίμιο τι σημαίνουν τα ασκητικά ιδανικά. Λοιπόν, μια κριτική του πρακτικού λόγου, γιατί θεωρεί ότι ο ορθός λόγος δεν έχει από μόνος του εγγενώς, από μόνος του αξίες, παίρνει αξίες και φροντίζει να διαμορφώσει ένα πλαίσιο ηθικό που θα συνοδεύει τον ορθό λόγο. Γιατί έχει διαβλέψει τον κίνδυνο ότι ο ορθός λόγος
μπορεί να είναι ένα εργαλείο και στην υπηρεσία της αρνητικότητας. Δεν είναι αφ' αυτού θετικός. Και ένα τρίτο έργο, η κριτική της κρίσης, όπου εξετάζει το αισθητικό φαινόμενο. Όπου ξεφεύγουμε από τον ορθό λόγο, ξεφεύγουμε από το χώρο της ηθικής και βρισκόμαστε στην περιοχή του αισθητικού, του ωραίου. Αυτοί είναι οι τρεις άξονες στους οποίους κινείται η καντιανή σκέψη. Ο Νίτσε, σφοδρός πολέμιος του Καντ, θα επιτεθεί κυριολεκτικά και στους τρεις τομείς. Και στους τρεις τομείς, τους οποίους με τη σειρά του θα συνδέσει μεταξύ τους, όπως θα δούμε στο δοκίμιο που ακολουθεί. Ήταν απαραίτητο λοιπόν να κάνω αυτή την αναφορά, να ξέρουμε σε ποια πεδία επιχειρεί ο Καντ και σε ποια πεδία συγκεντρώνει την επίθεσή του αντιστοίχως ο Νίτσε. Στο επίπεδο μιας κριτικής του ορθού λόγου, στο επίπεδο μιας κριτικής των αξιών που συνοδεύουν τον ορθό λόγο, και προλέγω για να το συνδέσουμε με τη συζήτησή μας ότι αυτές κατά τη γνώμη του Νίτσε είναι έκφανση του ασκητικού ιδανικού, και βεβαίως στον τομέα του αισθητικού, που επίσης θεωρεί ότι πίσω από εκεί βρίσκεται για άλλη μια φορά το ασκητικό ιδανικό. Επομένως, πίσω από τις τρεις πλευρές της καντιανής φιλοσοφίας, ορθός λόγος, ηθική, ωραίο, και της μεταξύ τους σύνδεσης που υπάρχει, και θα τη δούμε στη συνέχεια, στρέφει μια συνδυασμένη επίσης επίθεση, κατά μόνας αλλά και σε συνδυασμό, ο Νίτσε. Θεωρώντας σαφώς, προς το τέλος μάλιστα του τρίτου δοκιμίου ρητά το αναφέρει, ότι αυτός ολοκληρώνει, με τον δικό τρόπο το λέει, εγώ το μεταφράζω, πιστεύω χωρίς να τον προδίδω, ότι ολοκληρώνει το έργο της κριτικής σκέψης, που μπορεί να ξεκίνησε με τον Καντ, μπορεί να ξεκίνησε με την επιστήμη, έχει μείνει όμως ανολοκλήρωτο παρά την πρόοδο της επιστήμης και παρά τη διατύπωση της καντιανής κριτικής φιλοσοφίας. Για να δούμε όμως πώς μπορεί και μιλά για όλα αυτά τα θέματα. Καταρχάς, αυτό που λέει ο Νίτσε είναι ότι, για να επανέλθουμε στα παραδείγματά μας, ότι ο Σόπενχάουερ θεωρεί ότι το αισθητικό τον απαλλάσσει από την τυραννία της βούλησής του. Αν έτσι έχουν τα πράγματα, τότε ο Νίτσε μεταφράζει αυτή την άποψη του Σόπενχάουερ με βάση και αυτοβιογραφικά στοιχεία του φιλοσόφου και άλλες αναφορές, ότι ουσιαστικά πρόκειται για την προσπάθεια του φιλοσόφου μέσα από την αναφορά και την επικοινωνία με την αισθητική σφαίρα, με το αισθητικό, της απαλλαγής από την σεξουαλικότητα και με όλα όσα συνδέονται με την ορμή αυτή. Τι σημαίνει, λέει ο Νίτσε, ανιδιοτέλεια, απαλλαγή από τη βούληση, απαλλαγή από τη σεξουαλικότητα? Σημαίνει ότι πρόκειται για ένα αισθητικό, όπως το συλλαμβάνει ο Καντ και ο Σόπενχάουερ, το οποίο βρίσκεται σε εναρμόνιση με το ασκητικό ιδανικό. Και πώς ένας φιλόσοφος όταν μιλάει για την τέχνη και ένας άλλος φιλόσοφος όταν μιλάει για την τέχνη βρίσκεται δέσμιος του ασκητικού ιδανικού και συλλαμβάνει το αισθητικό
το ωραίο στο πλαίσιο του ασκητικού ιδανικού. Γιατί θα δούμε ότι για τον Νίτσε μπορεί να συλληφθεί και αλλιώς το αισθητικό και για άλλους φιλοσόφους. Πέρα από το πλαίσιο του ασκητικού ιδανικού. Και θα μιλήσουμε γι' αυτό στη συνέχεια. Η απάντηση του Νίτσε είναι ότι η ίδια η ιστορία της φιλοσοφίας είναι διαφορετικές εκφράσεις του ασκητικού ιδανικού. Πώς εξηγείται αυτό? Η απάντηση που δίνει ο Νίτσε είναι διτή από άποψη καταρχήν ιστορική. Από άποψη στοχαστική θα τη δούμε στη συνέχεια. Καταρχάς από το γεγονός ότι η ίδια η φιλοσοφική δραστηριότητα ως πνευματική δραστηριότητα είναι η έκφραση μιας μετουσίωσης, όπου ο άνθρωπος δεν λέει όχι στην ικανοποίηση των επιθυμιών του γιατί της θεωρεί ότι είναι αμαρτία, λέει όχι, τις απαρνείται όμως με τη σειρά του, γιατί μέσα από αυτή την μη ικανοποίησή τους μπορεί και τις μετουσιώνει σε πνευματικό έργο. Το δεύτερο, αυτό είναι μια ψυχολογική παρατήρηση θα λέγαμε, η ψυχολογία των φιλοσόφων όπως θα έλεγε ο Νίτσε. Η δεύτερη παρατήρηση έχει να κάνει με την κοινωνική παρουσία του φιλοσόφου όταν πρωτοεμφανίζεται. Και εκεί έχει δίκιο αν θυμηθούμε μόνο και μόνο τον Εμπεδοκλή. Λέει ότι ο φιλόσοφος όταν πρωτοεμφανίστηκε, επειδή όλη η θεωρησιακή δραστηριότητα είναι στους αντίποδες εκ προημίου της δραστηριότητας του πολεμιστή, των ευγενών που είχαμε παρακολουθήσει στο πρώτο δοκίμιο, θα έπρεπε με κάποια άλλη τυπολογία να ταυτιστεί προκειμένου να αντιμετωπιστεί με σεβασμό, να μπορέσει να ριζώσει. Και η τυπολογία πάνω στην οποία ρίζωσε είναι αυτή του ιερέα και των αξιών του και της νοοτροπίας του. Επομένως υπάρχει ένας ψυχολογικός και ιστορικός κοινωνικός συσχετισμός της πρωτοεμφάνισης της φιλοσοφίας αλλά και της ίδιας της δραστηριότητας του φιλοσοφήν, το λέω στο απαρέμφατο για να δηλώνεται η ενέργεια του φιλοσοφήν, της δραστηριότητας του φιλοσοφήν, είναι μια δραστηριότητα η οποία σχετίζεται με την απάρνηση της δράσης, με τη στροφή προς το πνεύμα, την περιθωριοποίηση της ζωής που στρέφεται προς την ικανοποίηση, την άμεση ικανοποίηση των επιθυμιών. Σταματάει σε αυτό το σημείο, το έχουμε δει να γίνεται και στο δεύτερο δοκίμιο αυτό, σταματάει σε αυτό το σημείο η εξέταση της απάντησης του τι σημαίνουν τα ασκητικά ιδανικά, γιατί υπάρχει ανάγκη εκ νέου και συμπληρωματικά, πολύ σημαντικά όμως συμπληρωματικά, και μόνο σε αυτά τα στοιχεία θα αναφερθώ, να επιστρέψει ο Νίτσε στη συζήτηση που ξεκίνησε από το προηγούμενο δοκίμιο, ότι τι ακριβώς κάνει ο ιερέας και έχει τόσο σημασία αυτό που κάνει και μάλιστα πρώτη παρατήρηση του Νίτσε αποτελεί καθολικό φαινόμενο η παρουσία του και σχεδόν καθολικό για ιστορικές περιόδους η αποδοχή του. Ούτε τη φιλοσοφία ή πάντως την πρωτοεμφάνιση της φιλοσοφίας δεν άφησε απ' έξω η παρουσία του. Τη σφράγισε, έπεσε πάνω σε αυτήν η σκιά του, σφράγισε τη γένεσή της. Ο Νίτσε λέει το εξής: αφού επανέλθει σε αυτό που ονομάσαμε, με βάση τον Νίτσε πάντοτε, εσωτερήκευση του ανθρώπου, τη στροφή των ορμών προς το εσωτερικό του ανθρώπου, γεγονός που δημιουργεί δυσφορία και πόνο στον άνθρωπο, η μη ικανοποίηση, κάτι γεγονός το οποίο όπως είχαμε πει είναι αποτέλεσμα καταναγκασμού και βίας και όχι ελεύθερης επιλογής του ανθρώπου. Όταν συμβεί λοιπόν αυτό το γεγονός, ο άνθρωπος βρίσκεται σε μια κατάσταση όπου υποφέρει. Όμως δεν του είναι συνειδητό,
δεν έχει επίγνωση του γιατί υποφέρει. Το γεγονός της βίαιης απόθυσης, η λέξη του Νίτσε δεν είναι κάποιος αναχρονισμός που τον παίρνουμε από το Φρόιντ ή κάπου αλλού, της βίαιης απόθυσης όλης αυτής της ενέργειας δεν του είναι συνειδητό. Και ο άνθρωπος επανέρχεται σε αυτό το θέμα, ο Νίτσε θεωρεί πάρα πολύ σημαντικό το θέμα αυτό, θέλει να έχει ένα νόημα, να βρει ένα νόημα. Είναι από τις ορίζουσες της νιτσεϊκής σκέψης ότι ο άνθρωπος μπορεί να υποφέρει τον πόνο αρκεί να έχει ένα νόημα ο πόνος γι' αυτόν. Αυτή την ανάγκη μας υπενθυμίζει, καλύπτει ο ασκητικός ιερέας με όλη την ερμηνεία την οποία δίνει στο γιατί ο άνθρωπος υποφέρει. Επινοεί το Θεό, ένα Θεό τέτοιο που έχει περιεχόμενο που κηρύσσει τον άνθρωπο ένοχο απέναντί του, ο άνθρωπος υποφέρει και προσπαθεί να λύτρωθεί και όλα αυτά που περιγράψαμε την προηγούμενη φορά. Το θέμα είναι το εξής, ότι ο Νίτσε προσθέτει ορισμένα νέα στοιχεία, κάθε ένα από τα οποία έχει τη σημασία του. Το ένα στοιχείο που προσθέτει είναι ότι ο άνθρωπος μπήκε σε αυτή τη διαδικασία του να υποφέρει και να εσωτερικεύσει τις ορμές του όταν προσπάθησε να κυριαρχήσει πάνω στη φύση. Ανάμεσα στις άλλες δραστηριότητες, στη δημιουργία πολιτισμού που αναφέρει, το λέει και στο προηγούμενο κείμενο, να κυριαρχήσει πάνω στη φύση. Τι σημασία έχει αυτό? Τι πεδίο συζήτησης ανοίγει αυτή η αναφορά? Αυτή η αναφορά σημαίνει πάρα πολύ απλά το εξής. Ότι ο άνθρωπος προσπάθησε να κυριαρχήσει στη φύση ως ένα δεύτερο πεδίο κυριαρχίας μετά την κυριαρχία του πάνω στον ίδιο του τον εαυτό. Το πρόγραμμα του ορθολογισμού, στον οποίο θα ασκήσει κριτική ο Νίτσε, στο δοκίμιο αυτό, είναι το εξής. Στάδιο πρώτο, και κυρίως με τον Πλάτωνα, η κυριαρχία πάνω στον εαυτό με βάση τον ορθό λόγο. Ένα πρόγραμμα που ταιριάζει πάρα πολύ με την εσωτερήκευση των επιθυμιών. Αναλαμβάνει ο ορθός λόγος να ελέγχει τις επιθυμίες, εναρμονιζόμενος με τις επιταγές που μπορεί να υπάρχουν εκ μέρους της κοινωνίας. Και σε ένα δεύτερο στάδιο με τον Ντεκάρτ το πρόγραμμα επεκτείνεται του ορθολογισμού και πλέον ξεκινάει το πρόγραμμα ρητά, υπάρχει αυτό στο Ντεκάρτ, της κυριαρχίας του ανθρώπου πάνω στη φύση. Προκειμένου να πετύχει αυτό το διπλό πρόγραμμα, ο άνθρωπος υποτιμά τον εαυτό του και υποτιμά αξιολογικά τη φύση. Αυτό μας ενδιαφέρει πάρα πολύ για να το αντιδιαστήλουμε με τι κατά τη γνώμη του Νίτσε υπερτιμά έως θεοποίησεως. Αυτό που υπερτιμά έως θεοποίησεως είναι τον ορθό λόγο. Και μαζί με τον ορθό λόγο, αφού ο ορθολογισμός πρεσβεύει ότι μέσω του ορθού λόγου πετυχαίνουμε αυτό που θα πω στη συνέχεια, τη θεοποίηση της αλήθειας. Ο εμπειρισμός θα πει ότι με άλλο δρόμο φτάνουμε. Εμείς μιλάμε τώρα για τον ορθολογισμό. Είναι λοιπόν η θεοποίηση, δεν διαλέγω τυχαία τη λέξη, ούτε ο Νίτσε τη διαλέγει τυχαία, η θεοποίηση της αλήθειας, η θεοποίηση του εργαλείου για να βρούμε την αλήθεια, του οργάνου για να βρούμε την αλήθεια του ορθού λόγου, η υποτίμηση της ανθρώπινης φύσης, της ανθρωπίας φύσεως θα μας έλεγε ο Θουκυδίδης, και ο Νίτσε απλώς μεταφράζει στα λατινικά όταν μιλάει για homo natura, μεταφράζει την ανθρωπία φύση του Θουκυδίδη, δεν κάνει κάτι άλλο. Λοιπόν, υποτίμηση της ανθρώπινης φύσης και υποτίμηση της φύσης, ας τη βάζουμε για να το διακρίνουμε με φύ κεφαλαίο, που είναι ο περιβάλλον κόσμος του ανθρώπου, αυτό που πολύ απλά αποκαλούμε φύση. Αυτό είναι ένα πρόγραμμα το οποίο συνυφαίνεται με την εσωτερήκευση. Το κέρδος της εσωτερήκευσης του ανθρώπου με την
συμβολή του ασκητικού ιερέα και του ιδανικού του ασκητικού ιερέα, το οποίο βέβαια είναι η αγνία, έτσι, γιατί τόση ώρα μιλάμε για ασκητικό ιδανικό και για παρουσία του στην τέχνη, στην φιλοσοφία, είναι η υποτίμηση των αισθήσεων, του σώματος, της επιθυμίας. Υπάρχει ένα κέρδος. Ο έλεγχος του εαυτού επιτυγχάνεται, θα πει ο Νίτσε πολύ πριν το Φουκώ, η αυτοεπιτήρηση. Δεν χρειάζεται να υπάρχει κάποια εξουσία με την έννοια της καταστολής. Έχει παραχθεί μια εξουσία η οποία έχει κατασκευάσει έτσι το υποκείμενο ώστε να αυτοεπιτηρείται. Έχει επιτευχθεί η αυτοεπιτήρηση και συγχρόνως η κυριαρχία, το πρόγραμμα κυριαρχίας επί της φύσης, το οποίο συνεχίζει η επιστήμη. Θα τα πούμε αυτά στη συνέχεια. Από την άλλη, ο Νίτσε επισημαίνει ότι το ασκητικό ιδανικό εμφανίζει και άλλες 3 θεραπευτικές μεθόδους, εναλλακτικά θα λέγαμε σήμερα, προκειμένου να πετύχει το στόχο του. Ο ένας στόχος, η μία θεραπεία είναι η προσπάθεια του ατόμου, προτείνεται στον άνθρωπο, να ελαττώσει όσο μπορεί τις επιθυμίες του, τα αισθήματά του, σχεδόν να τα εκμηδενήσει. Ο Νίτσε επεκτείνει τη συζήτηση πέραν του χριστιανισμού και περιλαμβάνει τον Επίκουρο και τον Βουδισμό. Επειδή λέει όμως ότι αυτό είναι μια δύσκολη θεραπεία, το θεραπεία είναι περιγραφικό εκ μέρους του Νίτσε, δεν σημαίνει το θεωρεί ίδιος θεραπεία, το θεωρεί χειρότερη αρρώστια που κρύβει μια άλλη αρρώστια, την εσωτερήκευση. Αντί να τη θεραπεύσει, πραγματικά να την αντιμετωπίσει, την κουκουλώνει, την σκεπάζει, τη μυστικοποιεί, προτείνοντας διάφορες θεραπείες οι οποίες στην πραγματικότητα είναι νέες αρρώστιες. Λοιπόν, επειδή αυτό είναι δύσκολο να φτάσει κανείς αυτή την εκμηδένιση της επιθυμίας, συνήθως αυτοί που ακολουθούν, λέει ο Νίτσε, αυτή την θεραπεία εντός εισαγωγικών, προχωρούν σε ένα άλμα της Ιούνιο Μίστικα, σε μια, και αναφέρεται στην Αγία Τερέζα κτλ., σε μια κατάσταση έκστασης όπου κανείς ενώνεται με το Θείο. Μερικές φορές δε αυτή η έκσταση, περιγράφεται σε ορισμένες περιπτώσεις, έχει και χαρακτηριστικά τα οποία έχουν την σκιά ή και την παρουσία της σεξουαλικής ικανοποίησης. Λοιπόν, η δεύτερη μέθοδος είναι δια της εργασίας, η ευλογία της εργασίας. Και εδώ ο Νίτσε κάνει ενδιαφέρουσες αναλύσεις, οι οποίες σχετίζονται προθύστερα, αυτός μιλάει για αυτολυσμοσύνη του ανθρώπου μέσα από την εργασία, σχετίζονται με την έννοια της αλωτρίωσης, αλλά και με τις ανάλογες αναλύσεις του Βέμπερ για την προτεσταντική ηθική. Λέει λοιπόν ότι μέσα από την ευλογία της εργασίας και την συνεχή προτροπή και τη θετική αξία της εργασίας, ότι ο άνθρωπος μπορεί και πετυχαίνει αυτό που είπα πριν, την αυτολυσμοσύνη, δεν έχει καθόλου χρόνο να σκεφτεί για τον εαυτό του και όλο του το ενδιαφέρον είναι στην παραγωγή αγαθών. Ο ίδιος ο Βέμπερ, έχουν γραφτεί οι μελέτες, έχει επηρεαστεί σε αυτό το θέμα από τον Νίτσε και όταν περιγράφει τον καπιταλιστή ο οποίος λειτουργεί στα πλαίσια της προτεσταντικής ηθικής, λέει ρητός ότι θυμίζει έναν άνθρωπο ο οποίος ασπάζεται, έχει μπει στη διαδικασία να ασπάζεται κυριολεκτικά ένα ασκητικό ιδανικό. Η τρίτη θεραπεία, και εκεί κάνει μια επίσης λεπτή παρατήρηση ο Νίτσε, είναι μέσω της αγάπης προς τον πλησίον. Αυτή έχει δύο πλευρές. Σε ένα επίπεδο που περιλαμβάνει τη σχέση
του ατόμου που αισθάνεται αυτή την αγάπη προς το πλησίον προς έναν άλλον άνθρωπο, λέει ο Νίτσε ότι αυτή η προσφορά βοήθειας, στήριξης προς τον άλλον, χαρίζει στον προσφέροντα, αυτόν που διακατέχεται από την αγάπη προς τον πλησίον, ένα αίσθημα, θέλω να το προσέξουμε αυτό, η φράση είναι του Νίτσε, ελάχιστης ανωτερότητας. Ελάχιστης, όχι υπέρμετρης, όχι σε πολύ μεγάλο βαθμό ανωτερότητας, μιας ελάχιστης ανωτερότητας. Ναι. Μια ελάχιστη ανωτερότητα. Αυτή είναι επαρκή συνθήκη. Δεν χρειάζεται κάτι παραπάνω, λίγο παραπάνω ανώτερος. Τι συμβαίνει στην περίπτωση αυτή? Η απαρέσκεια που αισθάνεται ο άνθρωπος από τον εαυτό του, η δυσφορία που αισθάνεται, η επιθετικότητα που έχει, η επιθετικότητα δεν έχει εκμηδενιστεί, το είπαμε αυτό. Βασική αρχή της νιτζεϊκής ανθρωπολογίας, όπως και της πλατωνικής αλλά και της φροηδικής, η ενέργεια δεν εκμηδενίζεται. Η εσωτερικεύση το προϋποθέτει. Άμα εκμηδενιζόταν η ενέργεια, δεν μπορεί να εξωτερικευτεί, εξαφανίστηκε. Όχι, λειτουργεί μέσα. Η απαρέσκεια λοιπόν είναι, επιθυμίζω, η εκμηδένιση του αισθήματος της ζωής, των συναισθημάτων και των επιθυμιών. Η εργασία. Όλη η απαρέσκεια από τη ζωή σου διοχετεύεται σε μια υπερεργατικότητα, η οποία προβάλλεται ως αξία, με τις ευλογίες της Εκκλησίας. Υπενθυμίζω εδώ πως μένουν αυτά τα πράγματα και λειτουργούν, ότι στους χώρους εγκάθριξης, όπου βρίσκονταν όλες οι μορφές του παραλογισμού, και μορφές του παραλογισμού, είπα την προηγούμενη φορά, δεν ήταν μόνο οι τρελοί, αλλά ήταν και οι άθεοι, οι αρνούμενοι να εργαστούν, βεβαίως. Λοιπόν, πολλές φορές υπήρχαν εργαστήρια όπου υποχρεώνονταν όσοι βρίσκονταν εκεί να εργάζονται προκειμένου να ξεφύγουν από τον παραλογισμό και να εκλογικευτούν. Στην πραγματικότητα όμως ήταν γιατί ήταν φτηνή εργασία. Αυτό παρενθετικά. Λοιπόν, η υπερβολική λοιπόν προβολή, η ευλογία. Η ευλογία είναι εύστοχη η φράση του Νίτσε, η ευλογία της εργασίας. Η υπερεργασία βοηθάει να ξεπεράσει ο άνθρωπος, αφού αυτολυσμονιέται ή σε μια άλλη ορολογία αλωτριώνεται, να λησμονεί, να αποθεί την απαρέσκεια από τον εαυτό του. Η τρίτη διαδικασία της υπέρβασης απαρέσκειας είναι η στροφή από τον εαυτό μας και την απαρέσκεια που έχουμε γι' αυτόν προς τον άλλον, που μας χαρίζει το κέρδος, αντί να μένουμε μόνο στα αρνητικά συναισθήματα που προκαλεί η εσωτερήκευση, της μιας αίσθησης ανωτερότητας. Και όταν δεν πρόκειται για σχέση προς ένα άλλον, αλλά προς όλους τους άλλους που αποτελούν μέλη της κοινότητας, είναι ότι στερούμεθα την ικανοποίηση των επιθυμιών μας και δυσφορούμε γι' αυτό, αλλά χάρη σε αυτό προκόβει το σύνολο. Μεταμορφώνεται η απαρέσκεια στην αποδοχή ότι κερδίζεται κάτι πολύ σημαντικό, η προκοπή του συνόλου. Αυτές είναι τρεις πολύ σημαντικές μεθοδεύσεις, επιμέρους μεθοδεύσεις, που ακολουθεί ο ασκητικός ιερέας προκειμένου να γίνει αποδεκτό το ασκητικό ιδανικό. Μείωση του αισθήματος της ζωής, ευλογία της εργασίας, αγάπη προς τον πλησίον και στο πλαίσιο της φιλοσοφίας το πρόγραμμα κυριαρχίας, αυτοεπιτήρησης του εαυτού και κυριαρχίας πάνω στη φύση. Το ζήτημα είναι το εξής. Πλέον, αν
ασκητικό ιδανικό είναι κυριολεκτικά πανταχού παρόν και βρίσκεται στη σύλληψη που υπάρχει για την τέχνη και μάλιστα σε σημαντικούς καλλιτέχνες, βρίσκεται σε φιλοσόφους πώς συλλαμβάνουν το αισθητικό, την τέχνη, βρίσκεται μέσα στην ίδια τη φιλοσοφία από τις απαρχές της. Πώς μπορεί να ξεπεραστεί το ασκητικό ιδανικό? Μία πρώτη απάντηση θα ήταν με την επιστήμη. Η απάντηση αυτή για τον Νίτσε είναι εν μέρη ορθή, αλλά είναι επιφανειακά ορθή. Γιατί? Ο Νίτσε λέει το εξής, αφού επανέρχεται στο γεγονός που αναφέραμε ότι ο ορθός λόγος υπό την κυριαρχία του οποίου υποτίθεται γιατί υπάρχουν και άλλες ερμηνείες επιστημολογικές για το πώς λειτουργεί η επιστήμη. Τέλος πάντων, ας πάρουμε την κυρίαρχη αντίληψη που διαφημίζει ο ορθολογισμός, ότι ειδού πόσο σημαντικοί είμαστε αφού η επιστήμη λειτουργεί με βάση τον ορθό λόγο. Αφού ο ορθός λόγος με βάση τον οποίο λειτουργεί η επιστήμη δεν έχει από μόνος του αξίες, έχει από κάπου πάρει η επιστήμη και το κυρίαρχο όργανό της, η κυρίαρχη μέθοδός της, ο ορθολογισμός, ο ορθός λόγος, τις αξίες. Από πού τις έχει πάρει? Τις έχει πάρει από τον Πλάτωνα, ο οποίος σε αυτό το σημείο συναντάει το χριστιανισμό. Είναι, το είπα σε κάποια άλλη στιγμή που ήταν ταιριαστό για να το αντιπαραβάλλω με την υποτίμηση του σώματος και των επιθυμιών και της φύσης, είναι η θεοποίηση της αξίας της αλήθειας. Χάρη στην αξία αυτή, στην αναζήτηση της αλήθειας, η επιστήμη προοδεύοντας μπορεί και χτυπάει το χριστιανικό δόγμα που αναφέρεται στη γέννηση του κόσμου και στη γέννηση του ανθρώπου και το απορρίπτει. Η φιλαλήθεια, μια αξία χριστιανική, οδηγεί σε αυτόν που